Καλώς ήρθατε στο online μάθημα LandXT. Αυτό το μάθημα ηλεκτρονικής μάθησης βασίζεται σε έναν οδηγό για τον εκπαιδευόμενο και τον εκπαιδευτή της επαγγελματικής ικανότητας. Συντονισμός της συνεργασίας του Ιδρύματος που παρέχει επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση με εξωτερικές εταιρείες, συμπεριλαμβανομένης της απόκτησης χορηγών. Το μάθημα χωρίζεται σε 5 ενότητες που περιέχουν, μεταξύ άλλων, μαθησιακό υλικό, ερωτήσεις επανάληψης, ασκήσεις που μπορούν να ολοκληρωθούν διαδικτυακά. Επέλεξε μια. Στην αρχή κάθε ενότητας υπάρχει η προκαταρτική εξέταση. Σας ενθαρρύνουμε να συμπληρώσετε το τεστ, με στόχο τη διάγνωση των γνώσεων και των δεξιοτήτων σας στην αρχή. Συγχαρητήρια! Απαντήσατε σωστά σε όλες τις ερωτήσεις. Το αποτέλεσμά σας επιτρέπει να δηλώσετε ότι έχετε πλήρη γνώση αυτού του εκπαιδευτικού υλικού. Τώρα μπορείτε να κατεβάσετε ένα πιστοποιητικό που επιβεβαιώνει τη γνώση σας σε αυτή τη θεματική ενότητα. Εκτός αυτού, σας ενθαρρύνουμε να εξετάσετε την επιλογή ανάγνωσης περιεχομένου της συγκεκριμένης εκπαιδευτικής ενότητας. Εάν δεν απαντηθούν σωστά όλες οι ερωτήσεις, τότε σας συνιστούμε να εξετάσετε την επιλογή της ανάγνωσης του περιεχομένου της συγκεκριμένης εκπαιδευτικής ενότητας. Standard Book. Με την ολοκλήρωση της μελέτης, έχουμε ετοιμάσει μια δοκιμή για εσάς, την ονομάζουμε Final Test. Συγχαρητήρια! Απαντήσατε σωστά σε πάνω από το 80% των ερωτήσεων. Το αποτέλεσμά σας επιτρέπει να δηλώσετε ότι έχετε πλήρη γνώση αυτού του εκπαιδευτικού υλικού. Τώρα μπορείτε να κατεβάσετε ένα πιστοποιητικό που επιβεβαιώνει τη γνώση σας σε αυτή τη θεματική ενότητα. Εάν έχετε απαντήσει σωστά σε λιγότερο από το 80% των ερωτήσεων, θα πρέπει να εξετάσετε την επιλογή να επαναλάβετε τη συγκεκριμένη εκπαιδευτική ενότητα. Η διαδικασία τελικής δοκιμής μπορεί να επαναληφθεί μία ακόμη φορά. Καλό μάθημα!